Η πόλη μας, η Λάρισα. Εδώ ζούμε αναζητώντας τις όμορφες γωνιές της και βιώνοντας προβλήματα που δυσκολεύουν την καθημερινότητά μας. Όπως και να είναι, την αγαπάμε, γιατί είναι η δική μας πόλη. Για μένα ο Δήμος είναι η ίδια η πόλη, είμαστε εμείς οι άνθρωποι της. Και θέλω στην πόλη μου οι άνθρωποι να χαμογελούν, να είναι παραγωγικοί και δημιουργικοί, να έχουν ίσες ευκαιρίες παντού, να συζητάνε, να βρίσκουν ό,τι τους ενώνει και να το αναδεικνύουν, να συναποφασίζουν για την πόλη και τη ζωή τους. Θέλω η πόλη μας να είναι αλληλέγγυα σε όσους έχουν ανάγκη. Η Λάρισα να αναδεικνύει τον πολιτισμό στην καθημερινότητά της, να χρησιμοποιεί τα πλεονεκτήματά της αλλά και τις αδυναμίες της ως ευκαιρίες, να θέτει προτεραιότητες και ρεαλιστικούς στόχους και να τους υλοποιεί, να αποκτήσει ταυτότητα. Την ταυτότητα αυτή καλούμαστε όλοι εμείς να αναδείξουμε μαζί. Η πόλη είναι η υπόθεση όλων μας. Ας μην αφήσουμε τίποτα στην τύχη. Την Κυριακή 18 Μαΐου ψηφίζουμε τους ανθρώπους που θέλουν και μπορούν να αναδείξουν μια άλλη Λάρισα. Την Λάρισα των ανθρώπων της, τη Λάρισα της καρδιάς μας.